εν μέσω των πρώτων ημερών Σεπτεμβρίου 2024, όπου υπάρχει διευρυμένο το φαινόμενο κατασχέσεων και αναγκαστικών εκτελέσεων πλέον το φαντ εις βάρος των δανειοληπτών, με τρόπο μάλιστα ο οποίος πολλές φορές ξεπερνάει και τα όρια της νομιμότητας, μερικές συμβουλές επιβίωσης για δανειολήπτες οι οποίοι έχουν όντως τέτοια θέματα και θα πρέπει να τα μεριμνήσουν ώστε να διασφαλίσουν την περιουσία τους και την επιβιωσιμότητά τους. Το πρώτο που θα πρέπει να κοιτάξουν είναι κάποιες βασικές αρχές όσον αφορά την διαχείριση του μετρητού και των τραπεζικών τους λογαριασμών. Θα πρέπει να αποφεύγουν, όπως έχουμε ξαναπεί, οπωσδήποτε την εναπόθεση μετρητών στους λογαριασμούς τους. Θα πρέπει να ρυθμίσουν έτσι τις συναλλαγές τους, ώστε το μετρητό που θα υπάρχει να είναι μέχρι το όριο του ακατάσχετου, όπως ορίζει ο νόμος, και από εκεί πέρα να φροντίζουν αυτό ουσιαστικά να γίνεται ανάληψή του, όποιο είναι το περαιτέρω κομμάτι, άμεσα, χωρίς καθυστέρηση, και σε περίπτωση που έχουν ήδη κατάσχεση σε λογαριασμούς τους, θα πρέπει να βρουν λύσεις, όπως το άνοιγμα καινούριων λογαριασμών εκ νέου, στους οποίους δεν θα έχει επιβληθεί κατάσχεση. Πολλά τραπεζικά ιδρύματα δέχονται να ανοίξουν καινούριους λογαριασμούς και κάθε κατάσχεση έχει την έννοια και τη διάσταση του χρόνου στην οποία επιβλήθηκε. Ως εκ τούτου, οι νέοι λογαριασμοί που ανοίγονται δεν είναι υποχρεωμένοι το τραπεζικό ίδρυμα να επιβάλλει τις προγενέστερες κατασχέσεις, να τις μεταφέρει από προγενέστερη χρονολογία. Δεύτερον, θα πρέπει να καταφεύγουν, όπως έχουμε πει, στην υποδομή του εξοδικαστικού συμβιβασμού, όπου με την υπαγωγή τους στο άρθρο 18 τους δίνεται η δυνατότητα αναστολής εκτελέσεων οποιοδήποτε δικαστικών και οικονομικών μέτρων αναγκαστικής εκτέλεσης εις βάρος τους. Αυτό αφορά για τις κατασχέσεις που θα είχαν πρόθεση να λάβουν τα φαντ στο μέλλον. Για αυτές που έχουν ήδη επιβληθεί, θα πρέπει να υπάρχει τελική διαμόρφωση του εξοδικαστικού συμβιβασμού με έκδοση της σύμβασης αναδιάρθρωσης και πληρωμή της πρώτης δόσης, που αυτό θα τους δίνει το δικαίωμα μη εκτελέσεως και αναδρομικής άρσης των κατασχέσεων, ακόμα και σε παλαιότερες χρήσεις, κυρίως της εφορίας στους λογαριασμούς τους. Πώς γίνεται ο τρόπος διαχείρισης ουσιαστικά των κατασχέσεων της εφορίας. Η εφορία πολλές φορές όλους απροειδοποιείται για οφειλές που ξεπερνούν τους 3 μήνες ληξιπρόθεσμες, επιβάλλει συντηρητική κατάσχεση στους τραπεζικούς λογαριασμούς, η οποία άρεται, αδρανοποιείται μόνο με την έκδοση της σύμβασης αναδιάρθρωσης του εξοδικαστικού συμβιβασμού, και η οποία, εφόσον αυτή εκδοθεί, θα πρέπει να πληρωθεί και η πρώτη δόση συμφώνως σχετικής εγκυκλίου που έχει. Για το κομμάτι μετά των καταχρηστικών, αν θέλετε, πληστηριασμών που βλέπουμε κατά κόρον να γίνονται, σε αυτούς οι οποίοι έχουν χάσει το δικαίωμα ανακοπής, αναστολής, θα πρέπει να κάνουν μια τελευταία προσπάθεια προσέγγισης των φαντ και των services, δυστυχώς με επαχθείς όρους, με γραπτό τρόπο, εντός του πλαισίου της διμερούς διαπραγμάτευσης, και εφόσον αυτό δεν γίνει εφικτό και επέρθει το μοιραίο, δηλαδή ουσιαστικά γίνει πληστηριασμός και υπάρξει και πλειοδότης, παρά τις προσπάθειες πιθανής διόρθωσης τιμής και όλων των άλλων πιθανών ανακοπών, η τελευταία προσπάθεια και η τελευταία ελπίδα που έχουν είναι η ανακοπή κατά της κατακαιρωτικής εκθέσεως του πληστηριασμού, η οποία θα πρέπει και αυτή μέρος της να εδράζεται σε εξοδικαστικό συμβιβασμό, ο οποίος θα έχει ξεκινήσει εκ παραλλήλου. Άρα οι ελπίδες, ακόμα και εφόσον διεξαχθεί ο πληστηριασμός, υπάρχει και πλειοδότηση σε αυτόν, είναι η ανακοπή κατά της κατακαιρωτικής εκθέσεως, που εκεί ολοκληρώνεται και η διαδικασία πληστηριασμού. Ευχαριστώ.